Θες ευχάριστο πρωινό ξύπνημα? Εδώ είσαι. Στην Ιερά Οδό αλλά και στη Μεσογείο έχουμε ένα αυξημένο προβληματάκι. Αν μπορείτε να αποφύγετε εκείνους τους δρόμους, καλό θα κάνετε για τα δικά σας τα νεύρα. Για τα δικά μου δεν έχω, μια χαρά είμαι εδώ πέρα. Όπως επίσης και στη Βασιλίσσης Σοφίας, στην Άνοδο υπάρχει ένα μικρό προβληματάκι. Σε ποιο ύψος? Στο ύψος της Ανόδου. Της Δεν ξέρω, άνθρωπε μου και εσύ. Εκεί που αρχίζει να ανεβαίνει. Το GPS, όταν σου λέει Βασιλίσσης Όλγας, δεν σταματάει σε ένα σημείο και λέει 0 τώρα. Βασιλίσσης Όλγας ξεκινάει τώρα. Ναι. Σε εκείνο που ξεκινάει το 0 το. Όλγας ή. Σοφία. Όλγας πήγα στη Θεσσαλονίκη. Πολύ πιες Όλγας. Μάκης Πουνέντης, Μαρία Φραγκάκη, Ελένη Τσολάκη. Κάθε πρωί 7 παρατέταρτο με 10 στον Λάμψη 92,3.